Δεν ξέρεις τη γλώσσα των ζώων, βρε παιδί μου. Πα. Το αρσενικό ποιο είναι? Το μικρό. Ποιο μικρό? Το μόλις μέση. Το μικρό είναι το αρσενικό. Νταρδανοκοπέλης τη βλέπω. Ακολουθώ τον τρίφωνο στο λόγκο. Έχω ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Ναι. Δύσκολο το βλέπω. Πού πας παιδί μου, δεν μου. Να σου πω. Μέχρι εδώ ήταν η λήψη. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς να περάσεις από μέσα. Είσαι χαζός. Ούτε να το σκέφτεσαι. Άτε, ξέρω να το βγες. Εδώ κοιτάτε που μπαίνει ο άνθρωπος, παιδιά. Εδώ κοίτα. Κοίτα πως κινεί. Πού πας? Να σου πω, θα το γυρίσω ντοκιμαντέρ, αλλά σε προλαβαίνω. Εδώ είσαι πάλι. Εδώ είναι η πισίνα των γουρουνιών. Όπως βλέπετε. Εδώ κάτω είναι. Κάνουν το μπάνιο τους με τη λάσπη. Ναι. Και εδώ είναι ο κακός άνθρωπος που με τρέχει. Δεν μου λες Γιώργο, άμα πλησιάσουν τα γουρούνια τώρα σε εμάς κοντά, θα μας επιτεθούν? Τα συγκεκριμένα όχι. Α, ωραία, τότε μπορούμε να το πλησιάσουμε λίγο. Τα γουρούνια? Ναι. Ναι. Α, πολύ ωραία. Θα ξαναπάρουμε τον ανήφορο τώρα. Ναι. Ωραία, να ξελαφρυνιάσουμε. Να στρίψουμε έτσι. Θα στρίψουμε έτσι. Άμα κάνω θα έρθουνε. Εσύ δεν ξέρω. Ε? Εσύ δεν ξέρω. Τι? Αν θα τα καταφέρεις. Εγώ νομίζω πως ναι. Ναι, να σου πω, επειδή είναι μακριά από εκεί από την πόρτα και επειδή είναι και δύσβατο το μέρος, θα προλάβω να την κάνω. Πού να την κάνεις πλέον? Να φύγω άμα μου επιτεθούν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Α, εντάξει, για κάνε τότε. Όχι, θα πάμε από πάνω τώρα, εκεί είναι στο φαΐ. Ωραία, σε κλείνω τώρα. Αγάπη δεν ξέρω να έστειλες μεγαλύτερη χάρη. Ακούμπησε τη μύτη του στην κάμερα. Ναι, όχι. Γουρούνις είναι γουρούνις. Έτσι και το κεφράκι πέφτει στην τρύπανα. Βέβαια. Εκεί κάτι άλλο. Κοίτα. Δεν το πιστεύω. Μόνο το βλέπω. Τελικά είναι ανάποδα ρε παιδί μου, δεν περνάνε από το γεφύρι. Οπότε έχει φτάσει στη διασημότητα. Κατάλαβες. Τι κάνουμε τώρα, Δημήτρη? Κρατάμε το γουρνάκι και φεύγουμε. Μια μέρα στο βάσο τελείωσε. Ευχαριστώ πολύ.